όχι, ο κύριος Πριζηλός δεν είναι εδώ. Ποιος είναι στο τηλεφωνό? Υπάλληλος. Εσύ είσαι εκεί? Μάλιστα. Εδώ Παγκαρόπουλος. Ορίστε. Αρχίζει να είναι λαβρικό σου. Τι να σας πω, μπορεί και να αργήσει. Λοιπόν, ακούω εκεί. Ακούω. Μόλις έρθει να του πεις να με πάρει αμέσως το τηλέφωνο. Θα το πω, άρα μόλις... Έλα, τι μόλις. Όχι, λέω, μόλις έρθει θα του πάω να τους πάρει αμέσως τηλέφωνο. Να με πάρει αμέσως είναι ανάγκη. Ανάγκη, ανάγκη. Έλα, γεια σου, Τάκη. Γεια σας, γεια σας. Ο Παγκαρόπουλος. Ξέρω. Είναι ανάγκη, λέει. Ξέρω, σου λέω. Άμα να ξανατηλεφωνήσει. Δεν ήρθα, πες του, ούτε το άκουσα. Πολύ πες να μην έρθουν κι άλλο, εντάξει, θα γίνει. Να το ρωτήσω τι θέλει. Αν μην το ρωτήσεις μετά τι θέλει, αλλά θα έρθει ένα άνθρωπος, άμα στο τηλεφωνιάσου που το χρωστάς, τι μπορεί να θέλει. Να πάτε μέσα στα περιστέρια, τα λεφτά του είναι άνθρωπος και με το φίλο δηλαδή. Τέλος πάντων, τίποτα άλλο. Εντάξει, θα γίνει. Α, πήρα για το τηλέφωνο. Από το τηλέφωνο. Ναι. Λέει να το πλούσουμε μέχρι σήμερα, αύριο θα μας το κόψουνε. Μεγάλη του χάρη που μας το αφήνουν και σήμερα. Αυτό κοίτα και ζητάει και όχι τηλεφώνημα μέχρι να μάθει από σήμερα. Θα πάμε να αρχίσουμε μετά σε μέρες, εντάξει. Έγινε να πει. Τι λαβρέθη. Έγινε, πέρασε ο κύριος Λέμαχος. Τώρα μου έκανε την καρδιά περιβόλου. Είπε θα ξαναπεράσει, λέει πιο μετά, γιατί σας θέλει. Αυτός με θέλει, εγώ δεν το θέλω, καταλάβει θα γίνει. Έτσι. Α, Τι έγινε μετά. πήρα για τον Νίκη. Για τον Νίκη. Γιατί σημειώνει τα καλά μαζί τα πια. Τέλος πάντων, είχαμε κανένα ευχάριστο νέο. Ευχάριστο. Κανένα ευχάριστο, Ρεστάκη. Δεν ευχάριστο δηλαδή. Καμιά κηδεία. Όχι κύριε Λαβρές, δεν είχαμε τίποτα. Κοίτα ρε εσύ κανένα. Άρεσε ο Χανάς είχε 2 κηδείες αυτές. Στόματα. Πού πάνε εκεί τους βρίσκουν και εμείς κοιμόμαστε εδώ πάρει στα δεν μπορώ να καταλάβω. Πού πάνε εκεί. Τέλος πάντων. Α, κύριε Λαβρέτη. Κι άλλο Ρεστάκη. Πήρε τηλέφωνο η μισή σας. Η μισθή μου. Ναι, η μισή σας. Και τι ήθελε. Λέει θα περάσει πιο μετά για να σας πάρει και δεν είχε ένα μάθημα εδώ κάτω στη γειτονιά. Εντάξει, Ρεστάκη, εντάξει. Κάτσε, κάτσε. Καλά και μούτρα είναι αυτά που έχεις. Ασφαλτήμενο κατάστημα. Όχι, έχεις δεν κάνει. Όχι, μόνο έχω και εγώ τα δικά μου, αναφωτές δηλαδή. Αλλά από τις δεκάκες υπομονή και όλα τα πράγματα. Έτσι, Έτσι κύριε Λαβρέτη. Τώρα πάνε τα δικά μου τελείως. Να λίγη τα δικά σου πήγες στο μάθημα που λίγες. Εγώ πήγα, αλλά αναβλήθηκε. Αναπλήθηκε. Ναι. Κύριε Λαβρέτη, εγώ να φεύγω, Φύγει. Για συνήθως αναπλήθηκε. Ναι, αρρώστησε ο άντρας. Κανείς. Μια μαθήτριά μου. Παντρεμένη είναι στη μαθήτριά σου. Ναι, είναι και γνωστή μου. Νέα κοπέλα, από καιρό έτσι. Είχε μια τύχη σπουδαία. Παντρεύτηκε ένα βιομήχανο, ένα χειρομήχανο. Πολλά λεφτά. Αυτός βέβαια είναι μεγάλος, πάνω από 70-80. Και αυτή. Ναι, αυτή είναι μικρή. 28-30, ούτε που ξέρω. Έμορφη, για τα λεφτά του το πήρε. Και αντί το πήρε εσύ για την ομορφιά. Ξέρω εγώ κάτι που έχω εμείς εδώ. Αλλά και πώς ήρθε να μάθει λίγο άλλη σκέτη όμως. Μπα, η κακομοίρα και εμένα το έκανε. Συναντηθήκαμε προημερών τυχαία, μου είπε τα δικά της, της είπα και εγώ τα δικά μου. Και όταν έχω την παραδείγμα μαθήματα αγγλικών, για να με βοηθήσει δηλαδή, αλλά πολύ ευγενικά, οπότε θέλει να αρχίσει και αυτή αγγλικά. Καταλαβαίνεις, θα είναι και μια ευκαιρία να κάνουμε και λίγο παρέα. Δεν έχει πώς να περάσει τις ώρες της με τον παππού στο σπίτι. Και γιατί το κουκουλώθηκε μωρέ εσύ, γιατί. Γιατί το κουκουλώθηκε. Ναι. Και θα το κληρονομήσει Λαβρέτη. Αυτός, πόσο θα ζεις ακόμα, 5 χρόνια, 6 το πολύ. Σου λέει, θα κάνω από λίγα χρόνια υπομονή και μετά. Πάνε γάτες και χορεύω τα πόδια. Ξέρω εσύ και ξέρω. Ακριβώς. Άσε που δηλαδή θα περιμένει και πολύ αυτό. Γιατί. Δεν είναι καλά. Μια μέρα όρθιος και 10 άσχετος. Υποφέρει χρόνια από κάτι. Είναι κάτι σοβαρό, αλλά δεν έχω τίποτα. Σήμερα πάλι σε μια πιθανή κρίση έβαλε αυτή γιατρούς, νοσοκόμους, καθηγητές, ό,τι θες. Τώρα εσύ γιατί τους γιατρούς καταλαβαίνω ότι τους έφερε. Όμως τους καθηγητές γιατί. Πώς, για τα μάτια του κόσμου. Έτσι θα τον άφηνε. Τώρα έχουν ιατρικό συμβούλιο. Υπάρχει, λέει, ελπίδα, φόβος για αυτή, φόβος για αυτόν, ελπίδα για αυτή. Εσύ και τούλα. Ναι. Δεν μου λες. Αυτή δεν είναι φίλη σου. Ναι. Και σπίτι πλούσιο και με πόσε. Δεν ξέρουν τι έχουν. Κοίτα, έχει το νου σου. Να έχω το νου μου. Να έχει το νου σου, εσύ, γιατί. Γιατί δεν θέλει δηλαδή να την πάρει άλλο στη δουλειά. Έτσι γιατί πάρουμε εμείς αυτή τη δουλειά, ξελασπώνουμε και τι. Ρε Λαβρέτη, όλα καλά, αλλά δεν είναι δουλειά αυτή που κάνεις. Τι να κάνω ρε γιατί κάποιος δεν πρέπει να την κάνει αυτή τη δουλειά. Μήπως εγώ τη διάλεξα. Ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου έλεγε Λαβρέτη, το μαγαζί και τα μάτια σου. Ό,τι και να γίνεται, ο άνθρωπος αθάνατος δεν γίνεται. Και τι να κάνω ρε γιατί, ανάγκες. Ναι, αλλά δεν είναι δουλειά αυτή που κάνεις. Εμένα με ρωτάνε στον δρόμο τι δουλειά κάνει ο ρεπονιαστικός σου και μου παίρνει μόνο. Γι' αυτό ρε σκεφτεί, λέω να αλλάξω. Είναι ένας που θέλει το μαγαζί. Ο δυνατός είναι αυτός δηλαδή που ξέρει ότι έχω χρέη και ποτέ δεν με ξεχρεώσει. Θέλει το μαγαζί να βάλει ηλεκτρικά ήδη και αυτά. Αλλά το σκέφτομαι ρε γιατί το σκέφτομαι. Τι πάει να πει το σκέφτεσαι.
δεν έχουν λεφτά. Δεν γίνεται όλοι να αγοράζουν ηλεκτρικά ή γι' αυτό σου λέει εσύ και κοίτα να δούμε τι θα γίνει με αυτόν τον άντρα της φίλης που λες. Καλά, εντάξει, θα πάω αύριο. Αύριο, σήμερα να πας εσύ και να δούμε τι είπαμε με το ιατρικό συμβούλιο. Και πώς θα πάω τώρα, με τι δικαιολογία, μόλις έφυγα από εκεί. Θα πούμε ότι θα πεις ότι ξέχασες το βιβλίο σου κάτι. Εντάξει. Ναι, θα πω ότι ξέρεις το βιβλίο μου και θα πάω. Δεν θα πω όμως τα παιδιά. Τι δηλαδή, τι να πεις ότι έτσι και πεθάνετε να μας προτιμήσετε. Δεν λέγονταν με τα πράγματα έτσι και αλλά άσε που την ξέρω ότι τύχει άλλο άνθρωπος θα είναι περδίκιο. Αλλά ξέρεις και ποτέ δεν ξέρεις κρίση να γίνει. Καλά, θα πάω. Άσε κύριε, άσε να το σε πετάξω εγώ περίπου. Τάκη, Τάκη. Ορίστε. Έλα εδώ κάτσε στο μαγαζί, γιατί έχω μια δουλειά, εντάξει. Έλα και Παναγία μου, έτσι και το φέρνουμε κατά εδώ. Πάμε και το πω, Παναγία μου. Γεια σας κύριε Τάκη. Γεια σας. Δεν βλέπω τίποτα πρώτο παιδί μου. Λοιπόν, έχουμε 6 φρέντο, 2 λεμονάδες, 16 ευρώ και... Πιο μετά παιδάκι μου, πιο μετά. Έγινε... Α, και πούς Αντώνη. Φέρε και κανένα νερό μετά όπως θα ξανάρχισε. Μάλιστα. Ήρθε. Πότε. Ξανά φύγε. Ξανά φύγε. Και πού πάει δηλαδή τώρα. Θα σας πω, δεν μου το πω αυτό. Θα ξανάρθει. Ούτε αυτό μου το είπε. Να βάλουμε λίγο παιδί. Να κάνετε. Τον κύριο Χαριλά παρακαλώ. Έλα το ίδιο. Τι λέμε όσο τον κύριο Χαριλά. Έλα τι έκανε το βρήκες. Από το μαγαζί του σας τηλεφωνώ. Είναι εδώ υπάλληλος και λέει ότι έφυγε και θα ξανάρθει. Τι να Να τον κάνω. περιμένεις, να τον περιμένεις. Να τον περιμένω. Ναι βέβαια, μην το κουνείς, θα το κείμενο να έρθει. Μάλιστα. Και πού είσαι τηλεμαχέ. Ορίστε. Κοίταξε να τους ρίξεις τα δόντια. Αν ως αύριο το μεσημέρι πες του δεν μας φέρει τα λεφτά, θα αναγκαστούμε να κάνουμε την κατάσταση. Να τον δω. Εννοείται να το πεις. Πες του τελευταία προθεσμία. Μάλιστα κύριε. Δεν μπορούμε να περιμένουμε. Άντε, άντε, γεια σου. Άδειος. Μπορεί δηλαδή και να μην έρθει. Χωρίς για να μην ζω. Εγώ μια φορά θα τον περιμένω. Άντε, περιμένετε. Όχι, άρχι πλάστα, δεν πήγα στο σπίτι μου. Βρε, καλώς στο τηλέμαχο. Πώς από εδώ τηλέμαχε, πώς από εδώ, τι κάνει τηλέμαχε. Τι να γίνει. Μια και θα μας θυμάσαι εσύ, θα σε θυμόμαστε εμείς δηλαδή. Τι να πω, καπεδάκι το κέρασο το τηλέμαχο ρε σιτάκι. Πετάσου τον Αντώνη, τι θα πετάσω. Όχι, μην κάνεις τον κόπο κύριε Λαμπρέντη. Γιατί τι κόβος, μήπως εγώ θα το ψήσω. Αντώνης θα πήγαινε πετάσου τον Αντώνη. Δύο λόγια που να πούμε κύριε Τάκη. Ξέρω, κάτσε. Η Λαβρέντη είναι εδώ. Άκου τηλέμαχε. Πες του κύριο Χαρίλαβο να με συγχωρεί πάρα πολύ. Αλλά ρε σε τηλέμαχε, έχουν έρθει πολύ ανάποδα τα πράγματα. 2 μήνες τώρα. Τι 2,5 και βάλει. 2,5 μήνες τηλέμαχε έχει να πατήσει πελάτη στο μαγαζί. Τι να πατήσει, οι δικοί μου πελάτες δεν πατάνε πια. Ξαπλωτούς εννοώ. Και γιατί 3 μήνες να μην γίνουν 3,5-4 ρε εσύ τηλέμαχε. Ο κύριος Χαριλάος μου είπε να στο πω κάθαρα και εξάστα. Αν ως αύριο το μεσημέρι δεν έχεις τα λεφτά, θα σου πει κάτι την κατάσταση. Κατάσταση! Γιατί κατάσταση ρε εσύ τηλέμαχε. Τι είναι φοβάται ο κύριος Χαριλάος. Μήπως του φάω τα λεφτά. Τέλος πάντων ένας βιοπαρεστής με ένα καθαρό κούτελο στην κοινωνία. Θα μου πεις κύριε χρωστά. Ναι ρε εσύ τηλέμαχε χρωστά. Αλλά για πείτε μου, όποιος δεν χρωστάει από εδώ μέσα σηκώ στο χέρι. Καλά τα λέω. Τι να πω δηλαδή. Τι να πεις ρε εσύ τηλέμαχε, είδες το χάλι μου εδώ πέρα. Πες του 2 καλά λόγια εσύ. Πες του εδώ στην γειτονιά του κύριου Λαμπρέντη όλοι οι άνθρωποι πεθαίνουν από υγεία. Από εδώ ρε εσύ τηλέμαχε να δεν το σκέφτηκε κανείς να ανοίξει κανένα μαγαζί στα τούλου τι να είναι. Και ο κανένας του λέγεται γιατί το συνδέει. Ω, μάνα, αυτό το κανά, αυτός είναι ο χιάριακος άνθρωπος. Όλους παίρνει πελάτη. Έτσι είναι αυτή η δουλειά κρίσιμη. Άρρωση γι' αυτό σήμερα έχω εγώ, κατάλαβες τι λέμε μαχαίρι. Κατάλαβα λέμε μου. Ό,τι μπορώ θα το κάνω. Ό,τι μπορείς τι λέμε μαχαίρι, ό,τι μπορείς. Και από μένα ό,τι θες, ό,τι θες. Τι ό,τι θέλω. Αυτό να μου πεις. Μήπως έχω και κανένα εστιατόριο να σου πω, κάνε με εμένα αυτή τη χάρη, να σου κάνω τραπέζι. Τι να σου πω τώρα πιστεύω. Κάνε με εμένα αυτή τη χάρη να σου κάνω μια κηδεία.
Χρήση, αυτή ποτέ δεν ξέρει. Και μην μου ξαναπεί στον κανάλι, μην μου ξαναπεί στον κανάλι. Αυτός ο άνθρωπος είναι οχιά. Αυτή η δουλειά είναι πιο χειρότερη. Τι σου λέω. Χαίρετε. Μήπως θα μπορούσα να κάτσω κάπου και διζαλίζομαι. Παρακαλώ, καθίστε. Αυτά είναι που σου λέγα τηλέμαχε. Από τη μια στιγμή στην άλλη αλλάζει η κατάσταση. Δηλαδή αυτή, γιατί έρχεται εσύ τηλέμαχε για απάρτη, βλέπεις το φω, η σκυλομάρα στο πρόσωπό του, δεν σπανά. Αλλά μου πεις εδώ, δεν την κόβει μια χιλιά από τις τάξεις. Ήρθα με 400-500 ευρώ. Αλλά να μου πεις, στην αναπνία καλό και το χαλαζέ, δεν είναι καλό, Ω, αδερφέ μου. Τι ο πατέρας τηλέμαχε. Δουλειά που την κάνεις κι εσύ. Άσε να πάμε στο διάλογο. Δηλαδή τώρα πρέπει να την πολυβολήσεις και από πάνω. Χαλίμουν, άστο με αυτή και σπέσεις δεν έχουν κάτι να μας Δεν μπορώ αυτά τα πράγματα να τα βλέπω. Μόλις την ήρθα μόνο την υποθυμία. Άντε να περάσω ό,τι κλείσει όπως είπαμε τον κύριο Χαριλάου, εντάξει. Μπορώ να το κάνω. Ό,τι μπορείς φίλε μας, πάρε το στάδιο. Μήπως σας απασχολώ. Όχι δεν πειράζει, μήπως θέλω να χωρίς αυτή την καρέκλα του Λίλη. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Με συγχωρείτε, Παρακαλώ. θέλω να σας πω εδώ δύο λόγια σαν μεγαλύτερος. Θέλω να πω με μεγαλύτερη πείρα σε αυτά τα ζητήματα. Ξέρετε, ανθρώποι είμαστε και τα δάκρυα τους ανθρώπους είναι. Γι' αυτό σας λέω, κλάψτε ελεύθερα σας, κλάψτε. Αυτή... Με συγχωρείτε κύριε που κλαίω μπροστά σας, αλλά πιστεύετε με δεν μπορώ να κρατήσω τα δάχτυλιά μου. Όχι, δεν σπινίζουμε, έτσι δεν τα κρατήσετε. Τα δάκρυα και ο χρόνος είναι μεγαλύτερη ανακούφιση για τον άνθρωπο. Αυτά σας κάνω να λέω. Αχ, να ξέρατε, να ξέρατε. Ξέρω. Όχι, δεν ξέρω. Αλλά σας πούμε ότι ξέρω. Θα το πείτε όμως ένα καφεδάκι έτσι, Όχι, θα το πείτε. Τάκι. Ορίστε. Έλα, Δεσποινής, πώς το πίνετε. Βρε γλυκό θα τους πεις, ξέρω, πήγαινε. Μα το σας είπα, δεν πίνω καφέ. Κάτι ξέρω που θα δεν πει. Όταν έχασα τη μακαρίτσα τη μάνα μου, μια εβδομάδα. Τι μια άμεση, 2 εβδομάδες, μια άμεση εβδομάδα κοιλιά μου, δεν είχα βάζει κουκιά στο σώμα. Μόνο ένα καφεδάκι με κράταγε. Γι' αυτό σας λέω, θα το πείτε. Εντάξει, έτσι καθίσουν τα παιδιά. Από εδώ. Τι γρήγορος. Το καφεδάκι σας. Μπράβο ρε Αντωνάκη, άστα εδώ Αντωνάκη. Ευχαριστώ ρε Αντωνάκη, ευχαριστώ. Είσαι λεβεντιά. Λοιπόν, εδώ έχουμε 8 φρέντο. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Είσαι αργότερα Αντωνάκη. Αυτά ενώ γράφτες μεταξύ, γράφτες. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Μήπως θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα τηλεφώνημα. Πώς παρακαλώ, όσο προλαβαίνετε όμως. Και τώρα θλιβερή Τάκη. Θα πάμε από εδώ να ακούσουμε καλύτερα. Μπράβο. Εσύ Θόδωρε, Ναι. Ποιος εδώ είναι? αλήγει. Μα, πώς και έτσι. Εσύ δεν μου πες ότι η αγάπη σου και τα αισθήματά σου για μένα έχουν πεθάνει. Ναι, πέθανα και τα δύο. Δόξα σε Θεό, δόξα σε Θεό. Δεν είναι από μένα, γιατί την εμφανίζεις. Και να σου πω ότι εσύ είσαι υπεύθυνος. Εσύ τα σκότωσες, Θόδωρε. Ο αμά πέτρους διατροδικαστές, CSI, FBI. Μου φαίνεται ότι έχεις τρελαθεί εντελώς, έτσι. Α, έτσι, θα με βγάλεις και τρελή τώρα. Καλά, Θόδωρε, καλά. Ένα μόνο σου λέω. Έτσι όπως αγάπησα, εγώ δεν θα σε αγαπήσει ποτέ καμία. Αλλά εσύ δεν σκότωσες αυτή την αγάπη, σκότωσες και κάθε μου συναίσθημα. Ποιος? Το κλείσω Θόδωρος. Πρόκλεισε το φίλο σου. Δεν πειράζει, δεν σπινίζουμε, εσείς να είστε καλά. Τελικά δεν αξίζει να κλαίει κανείς για τέτοια ευθύνη. Όλοι οι άντρες είναι ζώα. Αυτό να λέγεται. Ακούστε δεν σπινίζουμε την άλλη φορά όταν ξαναβρείτε με τον Θόδωρο. Να περάσει να σας ψήσουμε και τσάνι. Καλύτερα, δεν σας καταλάβαινα εγώ. Μία σας και μία. Χαίρετε. Κοίτα ρε, συντάκτη δεν μπορώ να πατάω τίποτα. Μας έχει μουτζώσει κανείς και δεν μπορούμε να βάσουμε πελάτη μέσα. Την άφερε ρε Σιτάκη, πέθανε λίγη αγάπη της και τα συναισθήματά της για τον Θόδωρα. Πήγε γραφείο τελεσμών και που κόρισε μέσα. Αλλά με κύριο συνάδελφο, πώς πάει το ταλαβέρε να βρεθεί, όταν πάρε σιγανά, εσύ λέει στην άλλη γωνία έχει 2 χιλιές. Του αυτοί τους βρίσκεις να έρθω κι εγώ να μαζέψω κάποιους. Ναι, και σήμερα έχω μία. Δεν μου λες, επειδή το αμαξάκι μου χάλασε, μήπως εσύ θα μπορείς να με δυσκολεύεις. Χαίρετε. Χαίρετε. Έτσι, εδώ. Μάλιστα. Αλλά μάλιστα και η δημοσίνα. Βρείτε, σπεσιαλιτέ μου είναι.
να σας πω για τον λοιμό σας το καλύτερο χάνει. Μην το γελάς μου. Μάλιστα. Πρώτος άνθρωπος μιλάει. Γανάς. Βασίλειος Γανάς. Και εγώ ξαρεφός του είμαι. Φατούρο. Μπάμπης Φατούρο. Τον είπε το Φατούρο, τι τον έχεις. Αδερφός μου. Τι λες ρε, να βρεις με συγχωρείς αλλά ο άνθρωπος πρέπει να ξαδερφός μου. Και τι πάει να πει αυτό, ρε. Προφανώς ο άνθρωπος στο γραφείο μου πήγε. Τι κάνεις έκανα. Δεν έχεις δίκιο να βρει. Καταλάβεις πήγε στο γραφείο, θα στον κανένα σου προγραμμά. Λοιπόν, έλα, θα σου πω τι έγινε. Μα μέσα από τα χέρια, μέσα από τα χέρια! Τι λες, Χριστιανέ μου, να με τρελάνεις. Τρέχει. Λοιπόν, πήγα σου πω. Πήγα τι λες. Μόλις πριν λίγο τελείωσε και το Εθνικό Συμβούλιο. Λένε δεν υπάρχει ελπίδα. Θα ζήσει! Τι θα ζήσει, δεν υπάρχει ελπίδα. Α, και το πας το ελπίδα! Γεγονός. Δόξα σε ο Θεός! Συγγνώμη Παναγίτσα μου! Δόξα σε ο Θεός! Συγγνώμη Παναγίτσα μου!